Λίγες ώρες μετά την καταψήφιση της πρότασης της πιστείας με 159 ψήφους, κυβέρνηση και αντιπολίτευση παραμένουν στα χαρακόμματα και κάνουν ταμείο. Ο Πρωθυπουργός, κατά τη διάρκεια της ομιλίας του στη Βουλή, απευθύνθηκε στους συγγενείς των θυμάτων της τραγωδίας των Τεμπών, λέγοντας ότι ουδέποτε δόθηκε εντολή για συγκάλυψη, ενώ κατηγόρησε τους πολιτικούς του αντιπάλους ότι έχουν μεταβληθεί σε εμπόρους του πόνου. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος κάλυψε τον πρώην Υπουργό Μεταφορών Κώστα Καραμανλή, δέχθηκε σφοδρά πειρά από τα κόμματα της αντιπολίτευσης, που κατηγορούν την κυβέρνηση για σχέδιο συγκάλυψης της τραγωδίας των Τεμπών. Σήμερα όμως υπάρχουν σοβαρές εξελίξεις σε δύο υποθέσεις που έχουν συγκλονίσει την κοινή γνώμη. Ομόφωνα ένοχη κρίθηκε η Ρούλα Πισπυρίγκου, στην οποία επιβλήθηκαν ισόβια για την ανθρωποκτονία της μεγαλύτερης κόρης της Τζορτζίνας. Ενώ στην υπόθεση του Κολονού, το δικαστήριο δεν υιοθέτησε τελικά την εισαγγελική πρόταση, κηρύσσοντας ένοχο κατά πλειοψηφία τον Ηλία Μίχο για το αδίκημα του βιασμού και της μαστροπίας. Αθώα επίσης κατά πλειοψηφία κρίθηκε η μητέρα της 12χρονης. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά στη διάρκεια του δελτίου μας. Ο Γιάννης Πρετεντέρης είναι δίπλα μου στο στούντιο, ο Νίκος Φιλιππίδης για την αύξηση του κατώτατου μισθού, η πολιτική μας συντάκτης Γιάννης Χριστάκος και Σωτήρης Μπολάκης και η δικαστική μας συντάκτρια Άννα Κανδύλη. Ξεκινάμε το δελτίο μας με το πολιτικό κλίμα που διαμορφώνεται την επόμενη ημέρα της καταψήφισης της πρότασης της πιστείας. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Είμαι η Μέρη Παπαδάκη και μαζί θα περιηγηθούμε απόψε στα άδικτα της νέας οικίας του Στέφανου Κασελάκη. Ποιος ξέρει τι εκπλήξεις μας επιφυλάσσει. Ελάτε όμως τώρα με τη βοήθεια της Μαρίας Παπαδάκη, της οικονομικής μας συντάκτριας, να δούμε την αύξηση του κατώτατου μισθού και ποιους επηρεάζει αυτή. Γεια σου Μαρία. Καλησπέρα Χαρά. Αύξηση υπερδιπλάσια του πληθωρισμού αποφάσισαν οι κυβερνητικές αποφάσεις. Για να δούμε συγκεκριμένα, η αύξηση αυτή ανέρχεται στη τάξη του 6,5%. Αυτό σημαίνει ότι από 780 ευρώ που ήταν ο μισθός σήμερα, ανέρχεται στα 830 το μήνα. Καθαρά στην τσέπη του καταναλωτή και του εργαζόμενου θα φτάσει το ποσό των 706 ευρώ από 667 ευρώ που ήταν σήμερα. Δηλαδή μιλάμε για ένα plus 546 ευρώ ετησίως. Να πούμε δηλαδή ότι είναι κοντά στα 50 ευρώ το μήνα. Ναι, και να τονίσουμε ότι μαζί με το κατώτατο μισθό θα αυξηθούν και τα 19 επιδόματα που συνοδεύουν αυτόν, με το βασικότερο το επίδομα ανεργίας που ανέρχεται στα 509 ευρώ. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Εμείς θα συνεχίσουμε στο επόμενο θέμα μας. Ελάτε τώρα, κυρίες και κύριοι, με τη βοήθεια της οικονομικής μας αναλήτριας Χαράς Σαλονικιού, να δούμε τι επιφυλάσσει στις τσέπες μας ο κατώτατος μισθός, η αύξηση του κατώτατου μισθού και τι καθαρά τελικά θα παίρνουν οι εργαζόμενοι. Καλησπέρα, Χαρά. Θα θέλαμε να μας ενημερώσεις λοιπόν για το τι θα μείνει στη τσέπη των εργαζομένων μετά από όλα αυτά τα διαγγέλματα της κυβέρνησης. Γεια σου, Μαρία. Λοιπόν, να πούμε σε αυτό το σημείο ότι η αύξηση είναι στα 6,5% το μήνα. Οπότε. Το έχασα. Να το πω από την αρχή. Θα το πεις από την αρχή, αλλά φαντάσου να στον αέρα. Ναι. Ξεκινάω. Γεια σου Μαρία. Λοιπόν, η αύξηση είναι στις τάξεις των 6,5%. Αυτό σημαίνει ότι είναι 830 ευρώ ο νέος μισθός από τα 780 ευρώ που ήταν στο παρελθόν. Να πούμε ότι καθαρά θα μας μένουν στη τσέπη μας 706 ευρώ από 667 που ήταν μέχρι τώρα. Και να πούμε σε αυτό το σημείο ότι πρόκειται για 546 ευρώ ετησίως. Κάτι πολύ σημαντικό. Ας ελπίσουμε να υπάρξει μια μικρή ανακούφιση στην τσέπη των εργαζομένων. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε με ένα επόμενο σημαντικό θέμα. Να αλλάξουμε θέμα, κυρίες και κύριοι, και να περάσουμε στην αναμενόμενη θερμική εισβολή, η οποία σε συνδυασμό με την αφρικανική σκόνη αναμένεται να δημιουργήσει αποπνικτικό περιβάλλον σε πολλές περιοχές της χώρας. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ με τον κόσμο που ξεχύθηκε από χθες στις παραλίες, καθώς οι θερμοκρασίες είναι κατά 12 βαθμούς πάνω από το συνηθισμένο. Θα δούμε επίσης τις προειδοποιήσεις και τις ανησυχίες των ειδικών για τις ασυνήθιστα υψηλές για την εποχή θερμοκρασίες. Φόβος και τρόμος έχει γίνει, κυρίες και κύριοι, μια συμμορία κλεφτών για τα μαγαζιά στα βόρεια προάστια. Οι δράστες έριχναν στις βιτρίνες των καταστημάτων αυτοκίνητα και μετά εισέβαλαν και σε μερικά δευτερόλεπτα άρπαζαν ταμπιακές μηχανές και εμπορεύματα. Η Χαρά Σαλονικιού έχει εξασφαλίσει βίντεο ντοκουμέντο και αποκλειστικό ρεπορτάζ για τη δράση τους. Χαρά, δώσε μας πληροφορίες για τη σύλληψη των δραστών. Καλησπέρα Μάρια. Λίγο μετά τις 10 το βράδυ της Πέμπτης, ένα άτομο το οποίο έφτασε πεζό στα κτέλ του Κηφισού κινήθηκε κοντά σε ένα σημείο, σε ένα κατάστημα εστίασης εκεί όπου βρίσκονταν δύο άνδρες κουρδικής καταγωγής. Ο δράστης τους πλησίασε και από μικρή απόσταση πυροβόλησε τουλάχιστον 4 φορές εναντίον ενός εκ των δύο ατόμων, πετυχαίνοντας και τραυματίζοντας τον σοβαρά στο στήθος.
Στο σημείο επικράτησε πανικός, ενώ ο πιστολέρο, απόλυτα ψύχρεμος, με τον ίδιο τρόπο αποχώρησε από το σημείο της αιματηρής επίθεσης. Έφυγε από το χώρο ξανά με τα πόδια, με τις αρχές να αναζητούν υλικό από κάμερες ασφαλείας που έχουν καταγράψει τους πυροβολισμούς, αλλά και το δρομολόγιο διαφυγής του δράστη. Θεωρούν δεδομένο πως υπήρχε και συνεργός στην ευρύτερη περιοχή, όπου βοήθησε τον άκρως επικίνδυνο κακοποιό να διαφύγει. Ο τραυματίας μεταφέρθηκε έχοντας τις αισθήσεις του με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο Γενικό Κρατικό Αθηνών, εκεί όπου υποβλήθηκε σε χειρουργική επέμβαση, ενώ χάρη στις προσπάθειες των γιατρών φαίνεται πως έχει διαφύγει τον κίνδυνο για τη ζωή του. Να ευχαριστήσουμε πολύ τη Χαρά Σαλονικιού. Συνεχίζουμε με τις αθλητικές μας ειδήσεις. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Φόβος και τρόμος έχει γίνει μια συμμορία κλεφτών για τα μαγαζιά στα βόρεια προάστια. Οι δράστες έριχναν τις βιτρίνες των καταστημάτων, αυτοκίνητα και μετά εισέβαλαν μέσα και σε δευτερόλεπτα άρπαζαν ταμιακές μηχανές και εμπορεύματα. Η Μαρία Παπαδάκη έχει εξασφαλίσει βίντεο ντοκουμέντο με τη δράση τους. Μαρία. Καλησπέρα, Χαρά. Λίγο μετά τις 10 το βράδυ της Πέμπτης, ένα άτομο το οποίο έφτασε πεζό στα κτέλ του Κηφισού κινήθηκε κοντά σε κατάστημα εστίασης, εκεί όπου βρίσκονταν δύο άνδρες κουρδικής καταγωγής. Ο δράστης τους πλησίασε και από μικρή απόσταση πυροβόλησε τουλάχιστον 4 φορές εναντίον του ενός εκ των δύο ατόμων, πετυχαίνοντας και τραυματίζοντάς τον σοβαρά στο στήθος. Στο σημείο επικράτησε πανικός, ενώ το πιστολέρο, απόλυτα ψύχρεμος, με τον ίδιο τρόπο αποχώρησε από το σημείο της αιματουρής σύγκρουσης. Έφυγε από το χώρο ξανά με τα πόδια, με τις αρχές να αναζητούν υλικό από κάμερες ασφαλείας που να έχουν καταγράψει τους πυροβολισμούς, αλλά και το δρομολόγιο διαφυγής του δράστη. Θεωρούν δεδομένο πως υπήρχε και συνεργός στην ευρύτερη περιοχή, όπου βοήθησε τον άκρως επικίνδυνο κακοποιό να διαφύγει. Ο τραυματίας μεταφέρθηκε έχοντας τις αισθήσεις του με ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ στο Γενικό Κρατικό Αθηνών, εκεί όπου υποβλήθηκε σε χειρουργική επέμβαση, ενώ χάρη στις προσπάθειες των γιατρών φαίνεται πως είχε διαφύγει τον κίνδυνο για τη ζωή του. Σε ευχαριστούμε πολύ, Μαρία, και σε αυτό το σημείο πηγαίνουμε στο επόμενο θέμα μας. Λίγο ισχύα να κάνει το 3, 2, 1 και πάμε. Καλημέρα σας, κυρίες και κύριοι, και χρόνια πολλά για την εθνική μας επέτειο. Τα βλέμματα όλων στραμμένα αυτές τις μέρες και αυτή τη μέρα, ειδικά αυτό το πρωινό, στην παρέλαση, τη μεγάλη στρατιωτική παρέλαση, όπου βλέπουμε τον πρόεδρο του συνασπισμού ΣΥΡΙΖΑ, Προοδευτική Συμμαχία, Στέφανο Κασελάκη, να παρελάβει στη δεύτερη σειρά. Διακριτικές παρουσίες δίπλα του, ο πατέρας του και ο σύντροφός του Τάνια Λόκα. Ωραιότατα, μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Congrats! Φόβος και τρόμος έχει γίνει, κυρίες και κύριοι, μια συμμορία κλεφτών για τα μαγαζιά στα βόρεια προάστια. Οι δράστες έριχναν στις βιτρίνες των καταστημάτων αυτοκίνητα και μετά εισέβαλαν και σε μερικά δευτερόλεπτα άρπαζαν ταμιακές μηχανές και εμπορεύματα. Η Χαρά Σαλονικιού έχει εξασφαλίσει βίντεο ντοκουμέντο και αποκλειστικό ρεπορτάζ. Κινήθηκε κοντά σε κατάστημα εστίασης, εκεί όπου βρίσκονταν δύο άνδρες κουρδικής καταγωγής. Ο δράστης τους πλησίασε και από μικρή απόσταση πυροβόλησε τουλάχιστον 4